Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Gaming Live εδώ και σήμερα κάνω giveaway την παλιά μου κάρτα στον Αντώνη. Με γεια σου. Ευχαριστώ. Έλα, άνοιξε πρώτο τσεπάκι πίσω. Είναι η Gigabyte GT730. Καλή είναι. Του φτάνει. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Πάμε να κάνουμε ένα τεστ ναι. και τα λέμε. Η καινούργια μου έχει έρθει. Αύριο Σάββατο θα κάνουμε τα reviews, το unboxing και θα ανεβούν τα βίντεο σήμερα. Γεια σας.